Λένε ότι το μόνο σίγουρο πράγμα στη ζωή είναι ο θάνατος. Υπάρχει όμως κάτι άλλο που πολλοί αγνοούν. Η απώλεια εισοδήματος από ατύχημα ή ασθένεια είναι πολύ πιο πιθανή από το θάνατο. 25% των Ευρωπαίων αντιμετωπίζει κάθε χρόνο κάποια μορφή ανικανότητας. Σήμερα θα δούμε τη διαφορά ανάμεσα στην προσωρινή και τη μόνιμη ανικανότητα. Η προσωρινή ανικανότητα σημαίνει ότι δεν μπορείς να δουλέψεις για εβδομάδες ή μήνες, αλλά να ρώνεις. Χρειάζεσαι μηνιαίο εισόδημα για να καλύψεις τα βασικά σου έξοδα μέχρι να επιστρέψεις στην εργασία σου. Σε αντίθεση με τη μόνιμη ολική ανικανότητα, που δυστυχώς είναι οριστική. Χρειάζεσαι μεγάλη οικονομική υποστήριξη, γιατί δεν είναι η απώλεια μισθού μόνο. Είναι και οι αλλαγές στη ζωή σου, όπως η φροντίδα ή οι προσαρμογές στο σπίτι. Η σωστή ασφάλεια εισοδήματος πρέπει να καλύπτει και τις δύο περιπτώσεις, για να έχεις την οικονομική σταθερότητα και χρόνο να επικεντρωθείς στην αποκατάστασή σου. Εάν δεν έχεις προστατεύσει ακόμη το εισόδημα σου, γράψε τη λέξη εισόδημα στα σχόλια και θα επικοινωνήσω μαζί σου το συντομότερο.